Αν μπορείς, πες στο Χριστάκι να ανεβάσει στο YouTube τη συνομιλία σου με το παλικάρι από την Μπότσαρη. Και αν γίνεται, βάλει να την ακούσουμε. Καλή εκπομπή, Κωστή. Φίλε, έκανε εγχειρήσεις στις αμυγδαλιές του ο Χριστάκης, τον πήρα εγώ τηλέφωνο. Έχει κάνει εγχείρηση τις αμυγδαλιές του. Έβγαλε τις αμυγδαλιές. Και αυτό με την Μπότσαρη τον είδα στο λεωφορείο το 12. Κάθαμε δίπλα σε έναν τύπο, βρωμοκοπούσε να πούμε ρετσίνα, ξέρω εγώ, αλκοόλ. Φίλε, λέει, με θυμάσαι? Λέω, ποιος είστε, κύριε? Είμαι αυτός, λέει, με την Μπότσαρη. Φοβερός τύπος. Πλάκωσε κάτι αλκοόλες, κάτι αυτά, του λέω, σταμάτα τώρα. Σταμάτα τώρα. Και τον έδωσα ραντεβού να πάμε για περπάτημα. Δεν ήρθε. 2 φορές δώσα ραντεβού, δεν ήρθε. Του λέω, θα έρθεις για περπάτημα στο δάσος. Δεν ήρθε. Καλό παιδί. Και χιούμορ και αυτό και τα λοιπά. Το έριξε λίγο στο ποτό. Ελπίζω να ξεφύγει. Είναι καλό παιδί. Και με μεγάλο μυαλό. Και μορφωμένο παιδί. Λοιπόν, Κωστήπα στον κόκκινο το μεσημέρι να πει πληροφορία από προσανατολισμού και θύμωσε. Παοξής από Ερυθρόλεπτο και Τούμπα. Άλλο το πει στον κόκκινο. Πες τη λέξη εξουσιοδοτημένος. Αυτή είναι η μαϊκή λέξη. Μόλις λέει για εκείνον τον Εσχιάδη Μπαλοδήμο εξουσιοδοτημένο, πέφτω από κάτω να πω και τα λοιπά. Θυμώνει ο κόκκινος. Ισοβλάκας! Πάνω στο χορηγό με κόβεις! Θα κόψει τη διαφήμιση εξαιτίας σου! Ψέματα. Θα την κόψει τη διαφήμιση κάποια στιγμή, γιατί σου λέει θα τη βάλω μετά από 2 μήνες 3. Και μπορεί ο κόκκινος ο ψεύτης. στον αέρα εσύ. Εγώ είμαι. Ναι. Αμάν. Κούνε ναι, αμάν. Να σου πω κάτι. Να με πεις. Μπορείς να μου πεις το αμήν έχει να κάνει με το αμάν? Μπορείς να μου απαντήσεις αυτό το πράγμα? Δεν είσαι και εσύ εκεί, πώς το λένε, είμαστε και εδώ γειτονιά, αδερφέ. Τον Άγιο Θεράποντα τον έχουμε κοντά, αλλά δεν πήρα απάντηση ποτέ. Το αμάν και το αμήν πόσο κοντά είναι? Υπήρχε να πούμε πριν 20 χρόνια, 22. Χωρίστε. Υπήρχε πριν 22 χρόνια έτσι μια, πώς το λένε, μια βραδιά να πούμε, το αμάν αμήν. Είχε παιχτεί, με βοηθάς Χιλιτίδη, τι ήταν το αμάν αμήν? Είχε παιχτεί ένα αμάν αμήν μουσικό. Όχι, άμα μπορείς φιλοσοφικά δεν θέλω να το εξηγήσεις αυτό το πράγμα. 2 ώρα το πρωί φιλοσοφία θες εσύ τώρα. Δηλαδή το αμάν έχει να κάνει με το αμήν, δηλαδή είναι το τέλος, ρε παιδί μου, της προσέγγισης. Πώς το προσεγγίζουμε το έργο αυτό τελικά? Γιατί να σου πω κάτι, Κωνσταντινέ. Ναι. Η Τούμπα έχει μια αλητεία που ανεβαίνει πάνω από την Μπότσαρη, αδερφέ. Άκου, τώρα και να σε βάλω εγώ σε ένα τρόπο, πώς το λένε. Ναι, βάλε με, γιατί προσπαθώ να μπω και έχω κλειδαριά απόξω τώρα. Χτυπάω την πόρτα, αλλά πρέπει να με βάλεις μέσα. Ναι. Περίμενε. Περιμένω, χτυπάω κουδούς. Μ' ακούς, αδερφέ? Αδερφέ μου, σ' ακούω, γείτονά μου, ναι. Άκου τώρα, επειδή εδώ είμαστε εμείς και είμαστε με την Τούμπα, ξέρεις, που αυτό το φελό και αυτά που περιγράφεις μερικές φορές, κάτι σαν υπάρχει ένας δρόμος, φίλε, η Μπότσαρη. Η Μπότσαρη ανεβαίνει κάτω από την παραλία και ανεβαίνει μέχρι το πάρκο εκεί πέρα, λίγο πριν από τον Άγιο Θεράποντα. Ναι. Άκου τι γίνεται τώρα. Πώς φτάσαμε τώρα στη στροφή με το χώρο, ναι. Ο χρόνος με το χώρο συμμερίζονται και συμπαρασύρονται, να πούμε. Ναι. Είναι ο νοτιάς από εκεί πέρα κάτω. Η Μπότσαρη είναι νοτιάς. Η Μπότσαρη είναι νοτιάς, ναι, είναι νοτιάς, ναι. Περίμενε. Συμφωνώ απόλυτα, ναι. Άκου, από εκεί πέρα πάνω, άμα επειδή εσύ θυμάσαι, πως το λέει και ο άλλος πολύ θυμάμαι πολύ καλά και... Στάσου μεγάλε. Στάσαμε στο φανάρι, Μπότσαρη, με Ανατολική Στράκης, δεξιά είναι ο Ανδρεάδης και αριστερά είναι ένα μαγαζί που πουλάει καφέ. Ωραία, πού πάω εγώ τώρα? Εγώ πού πάω τώρα? Αυτό είναι, ρε φίλε, μια ακτίνα που, εντάξει, εγώ δεν ξέρω ο πατέρας σου τι ήταν και πώς εσύ
πολιτικά συμπεριφερόσουν, ας πούμε, σαν άνθρωπος. Αυτό πραγματικά το πάρκο ήταν παλιά χώμα. Ναι. Εντάξει, ήταν ο κύριος Μαναβής κάποια στιγμή. Ο Θεοχάρης. Ναι. Να σε χαρώ. Μπράβο. Να σε χαρώ. Να συνομιληθούμε με αυτόν. Έτσι. Λοιπόν. Ναι. Και κοίταξε τώρα, πού να στρίψω, δεξιά ή αριστερά? Εγώ στρίβω δεξιά γιατί από εκεί είναι το σπίτι μου, ναι. Αριστερά δεν πάω δεξιά. Καλά, εντάξει, εγώ επειδή είμαι αριστερός. Εγώ δεν είμαι αριστερός και δεξιός. Πάω δεξιά επειδή η Ανατολική Στράκης δεξιά είναι το σπίτι μου. Ανεβαίνοντας την Πότσαρη. Τώρα κατεβαίνοντας την Αρτάκης, στρίβω αριστερά. Ναι. Σε ξέρουμε και σε αγαπάμε εμείς που είμαστε ακόμα και, πώς το λένε, που δεν ίσως εμείς οι Ντουμπέι, σε όποιες καλέ εμείς οι Ντουμπέι ήμασταν αριστεροί ανέκαθεν. Για πες, μ' αρέσει τώρα να πεις μια αλήθεια, να πούμε, αυτή την πόλη την κατακλυσμιαία, την λένε, την Πουφελούντα και τη Φιλούντα, να πούμε, τη συμπρωτεύουσα, τη συμβασιλεύουσα, θέλω να την ξεγυμνώσεις απλώς, προτού κοιμηθούν όλοι, να διαπιστώσουν. Εγώ να την ξεγυμνώσω, κάθεται αυτή να την ξεγυμνώσω όμως, αυτό είναι το θέμα. Μα είναι ο βασιλιάς, είναι γυμνός, με τέτοια άννοια στο λέω, αδερφέ μου. Εδώ μας ακούνε τώρα πόσοι είναι αυτοί. Καμιά 40-50 χιλιάδες σίγουρα είναι. Είναι. Αλλά να σου πω κάτι. Εντάξει, μην κάνει τώρα και πώς το λένε εκείνον τον τύπο που μας έρχεται από την Καστέλα, να πούμε, και πώς τον λένε τον τύπο. Προτελευταίο, Γιάννη, προτελευταίο. Και ο Στόλος, να πούμε, που του ήταν το επαγωγικό του το φαινόμενο, που είναι τώρα γιος κάποιας που δεν ξέρει ποια είναι η μάνα. Δεν ξέρει η μάνα, ο πατέρας του είναι. Ο πατέρας του. Τεστ DNA σαν το Βοσκόπουλο πρέπει να κάνουνε, βρε, ναι, ξέρω. Το ρημάδι αυτό. 20 χρόνια τον κάνουν τεστ DNA το Βοσκόπουλο, αλλά δεν λέει κανείς ότι ο Βοσκόπουλος δεν μπορεί να κάνει παιδιά. Το σπέρμα του, να πούμε, δεν ήταν δυνατό. Το πήγαινε ένας φίλος του πατέρα μου, να πούμε. Τέλος πάντων, δεν το λέω. Λέγε. Να σου πω κάτι. Να μου πεις ό,τι θες. Το πιο σπουδαίο. Ναι. Κώστα, λέγε. Ποιο είναι? Πες μου. Έχω την εντύπωση, αδερφέ, επειδή τώρα, εντάξει, και εγώ, να σου πω την αλήθεια, δεν έχω γίνει με την έννοια, έτσι, τη γενεολογική πατέρας. Εγώ γνώρισα ένα πιτσιρίκο που το γνώρισα, που τον είχε η μάνα του, να πούμε, και τον αναγνώρισα σαν γιο κάποια στιγμή. Εσύ. Πρέπει να με προσέξεις λίγο σε αυτό που σου λέω. Δηλαδή μπερδεύτηκες, δεν ήξερες ο γιος σου αν είναι δικός σου, αυτό θες να πεις? Όχι ρε, το έχασα το έργο, έγινε λάθος εκεί πέρα σε εκτρώσεις και τέτοια, αλλά όταν είδα μια γυναίκα κάποια στιγμή που τη βρήκα μπροστά μου, ναι, είχε και ένα γιο, τον οποίο εγώ, πώς να στο πω ρε παιδί μου, το δέχτηκα, ας πούμε, σαν να το γέννησα. Τώρα δηλαδή να καταλάβω, τον γέννησες ή δεν τον γέννησες αυτόν εσύ? Είναι δικό σου ή είναι αλλουνού? Όχι ρε, δεν το γέννησα ποτέ. Ποτέ δεν το γέννησα. Αλλά φυσιογνωμικά δηλαδή σου ήρθε σαν να το γέννησες, δηλαδή πώς σου ήρθε? Όχι, ήταν επειδή τον είχε η μάνα του από πριν. Εσύ με τη μάνα. Εγώ τον πήρα στη Γενέβη, εκεί που με έλεγε όταν το γνώρισα ότι ήταν Παναθηναϊκός, να πούμε, πιτσιρικάς, και όταν με γνώρισα, ας πούμε, με είδε κάπως έτσι. Εσύ με τη μάνα είχε σχέση? Ναι. Τώρα που βρίσκεται αυτό? Αυτή η φάση που είναι τώρα? Κάπου στο βόρειο ημισφαίριο, κάπου προς το Βέλγιο, φαντάζομαι. Για πάνω. Εσύ έμεινες στη γειτονιά μας, εκεί στην Τούμπα. Εντάξει, εννοείται. Και πολύ καλά. Να σου πω κάτι. Ναι. Άκου, ξέρεις τι με κάνει εντύπωση πιο πολύ, γιατί θυμάμαι ότι υπάρχει ένα σημείο αναφοράς που λένε τα τσιτσιλόνια, τα θυμάσαι ρε φίλε? Τα τσιτσιλόνια είναι ένα μαγαζί που βαρούσε λολί με το μάνταρα
20 λεπτά παίζαν τάβλη και ρίχναν εξάρες γιατί τα ζάρια είχαν μαγνήτη, ναι. Το ξέρω το μαγαζί. Είναι βουλκανιζατέρ τώρα, ναι. Βαρούσαν τα ζάρια 20 λεπτά. Από το 2020, από το 2010 μέχρι το 2020 να παίζει ζάρια, εξάρες θα ήταν. Το ξέρω. Ναι. Άκου Κωνσταντίνε, Ακούω. δεν υπάρχει, έχω την εντύπωση αδερφέ, παρόλο που εγώ είμαι καβαλιώτης και είμαι κάποιοι καβαλιώτες που ξέρουν τώρα, εγώ επειδή είμαι της επαρχίας εκεί πάνω της Παναγίας, είναι λίγο πιο όρεινο το έργο που εγώ που γεννήθηκα. Ναι. Λοιπόν, υπάρχει ένας απόλυτος αυλός, το οποίος έρχεται από κάτω από την παραλία. Από κάτω, ναι. Άκου ρε εσύ τώρα, εσύ είσαι απάνω ψηλά. Κωστά, όχι. ρε εσύ φίλε στρίβεις, ναι. Κι άμα δεν θες μη στρίψεις και Σαρίας λίγο πάνω, λίγο κάτω, στο ανάχωμα αυτά, εντάξει. Ξέρω ρε Κεσαρίας, είχα μια γκόμενα στην Κεσαρίας. Στα νιάτα μου εγώ, ναι. Όλες χοντρές είναι εδώ. Όχι, δεν, εμένα είχε χορό έκανε, χορεύτρια ήταν. Για πες. Α, δεν λέω, εγώ είμαι μυστικός. Αυτά το 1988-89 γίνονται αυτά, ήμουν μωρό εγώ. Αλλά σε λέω, η Κεσαρία την ξέρω από τότε εγώ, ναι. Κώστα, να σου πω κάτι. Ναι. Έχω την εντύπωση, αδερφέ, ναι. ότι τέτοια, πώς το λένε, προσέγγιση, ναι. Δηλαδή ναι. η Πότσαρη είναι ο μόνος δρόμος που κάνει τη θάλασσα με το βόρειο. Εντάξει, δεν είμαστε και τόσο βορεινό, δεν έχουμε πάει και στο Καφτατζόγλιο, ας πούμε. Ναι. Είναι ένας δρόμος που έχει τη δική του ιστορία. Εντάξει, ναι. Α, μπράβο ρε φίλε. Και δημιουργεί εκείνο το πράγμα έτσι ένα τρόπο έτσι να είναι. Τώρα θα σε κάνω μια ερώτηση. Πες. Πότε καβλώνεις περισσότερο, όταν την ανεβαίνεις την Πότσαρη ή όταν την κατεβαίνεις? Όταν την ανεβοκατεβαίνω μάλλον. Φίλε. Εντάξει με μπέρδεψες. Γιατί εγώ ευχαριστιέμαι όταν την κατεβαίνω. Εντάξει. Ξέρεις γιατί όμως? Θέλει παλιδρόμηση το πράγμα, φίλε. Παλιδρόμηση έπαθα χθες γιατί έφαγα πατσά στο παλί και κινήθηκα να πούμε ξαφνικά και μου ήρθαν τα αυτά και με χτυπούσε η γυναίκα μου την πλάτη για τα πνιγόμουνα. Αυτή την παλιδρόμηση. Εσύ έχεις άλλη παλιδρόμηση. Αλλά λέω εγώ τώρα, εγώ καβλώνω όταν την κατεβαίνω την Πότσαρη. Γιατί είμαι παιδί της θάλασσας. Σωστό. Και εγώ όποτε την ανεβαίνω μπορώ να πω ότι είμαι παιδί του βουνού. Ανεβαίνοντας εσύ, κατεβαίνοντας εγώ, κάποια στιγμή θα συναντηθούμε, μεγάλε. Χάρηκα πολύ. Χάρηκα πολύ που τα είπαμε. Το όνομά σου δεν μου πες. Το όνομά σου. Χρήστος είμαι εγώ, αδερφέ. Γεια σου ρε Χριστάρα. Γεια σου ρε Χριστάρα, να σε καλό βράδυ, φίλε. Γειτονάς μου είναι. Τελικά ούτε κατεβαίνοντας την Πότσαρη το συνάντησα, ούτε ανεβαίνοντας αυτό στην Πότσαρη. Το συνάντησα στη μέση, στο 12 το λεωφορείο της Κατοτούμπας, το Χριστάρα. Λυσάξατε να ακούσατε αυτή την ιστορία. Σας τη βάζουμε ρε καθάρματα. Λοιπόν.